Μάρα είναι θαλάσσιο λιοντάρι της Καλιφόρνιας. Είναι 11 ετών και έχει γεννηθεί στο ζωολογικό πάρκο Μούντο Μάρ της Ισπανίας. Τώρα θα δούμε πώς γίνεται η εκπαίδευση των θαλάσσιων λιονταριών. Αυτό που κρατάει η Ιφηγένεια ονομάζεται στόχος. Και στην αρχή τα θαλάσσια λιοντάρια μαθαίνουν να κουμπάνε τη μύτη τους πάνω στο στόχο. Κάθε φορά που το κάνουν, εμείς σφυρίζουμε και επιβραβεύουμε με ψάρια. Για να καταλαβαίνει μέσα από την επιβράβευση ότι έχει κάνει κάτι καλό και να το επαναλαμβάνει κάθε φορά που το ζητάμε. Όταν εξοικειωθεί με το στόχο, τον αντικαθιστούμε με τα χέρια μας και κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Έτσι μαθαίνει να ακολουθεί το χέρι μας παντού, να κουμπά τη μύτη πάνω, αλλά και κάθε κατεύθυνση του χεριού μας. Και πίσω. Αχα, Μάρα, βλέπεις κάτι? Και πάμε να δούμε τώρα τη Μάρα σε μια επίδειξη ισορροπίας. Καταπληκτική η Μάρα. Τι συμβαίνει, Μάρα? Κάτι συμβαίνει. Κάτι μυρίζει άσχημα. Αχα, γι' αυτό αναστατώθηκε η Μάρα. Τι μπορεί να είναι αυτό? Το νερό μας μυρίζει άσχημα. Κάτι συμβαίνει λοιπόν. Για να δούμε, αν στείλουμε τη Μάρα θα μας βρει τι συμβαίνει στο νερό μας και το κάνει να μυρίζει τόσο άσχημα. Δεν βρήκε κάτι. Ίσως να ξαναπροσπαθήσει. Πάει, κάτι είναι πολύ βρώμικο και δεν θέλει να πάει να το μαζέψει. Δεν ξέρω, λέει η Μάρα, αλλά κάτι υπάρχει στο νερό. Ίσως να είναι και τα δελφίνια που παίζουν μαζί της και την τρομάζουν, Για να δούμε λοιπόν, θα κάνουμε μια βουτιά. Ωραία. Συμφωνεί και η Μάρα. Αλλά μάλλον δεν της αρέσει που το νερό μας δεν είναι καθαρό. Για να δούμε λοιπόν, Μάρα. Κάτι βλέπει όντως στο νερό, πράγματι. Βλέπεις, Μάρα, στο νερό και δεν μπαίνεις. Καρχαρίας. Υπάρχει ένας καρχαρίας, λέει, στο νερό, γι' αυτό δεν θέλει να μπει. Γι' αυτό τόση ώρα φοβόταν η Μάρα και δεν έμπαινε. Οι καρχαρίες και οι όρκες είναι φυσικοί θρεφτές των θαλάσσιων λιονταριών. Και όταν στη φύση τα κυνηγά ένας καρχαρίας ή μια όρκα, κάνουν μια σειρά από άλματα για να ξεφύγουν από τα δόντια τους. Όπως αυτό που θα μας δείξει μέσα από το στεφάνι. Μπράβο, Μάρα. Έτσι τους μπερδεύουν και αλλάζουν κατεύθυνση και γλιτώνουν από τα δόντια τους. Και τώρα θα ρίξουμε έναν χορό για να ανεβεί η διάθεσή μας. Μια υπόκριση τη Μάρα και ένα φυλάκι στην εκπαιδευτριά της. Και
τώρα η Μάρα θα έρθει στην πλευρά μας. Παρακαλώ πολύ να καθίσετε και να μην πλησιάσετε σε καμία περίπτωση στο ζώο. Ήρθε η στιγμή για να μάθουμε κάποιες πληροφορίες για αυτήν. Όπως θα προσέξετε, είναι πολύ εύκολο να μπερδέψει κανείς ένα θαλάσσιο λιοντάρι με μία φώκια. Και συνήθως, όπως αλλιώς ονομάζονται, προσδίδουν τη βασική αίσθηση της αφής τους. Τα θαλάσσια λιοντάρια διαθέτουν 4 πτερίγια, 2 μπροστινά με τα οποία περπατάνε με ιδιαίτερη άνεση στη στεριά και φυσικά κολυμπάνε, αλλά και 2 πίσω, τα οποία χρησιμοποιούν κυρίως για την καθοδήγηση του σώματός τους. Οι φώκες πάλι σε αντίθεση δεν μπορούν να περπατήσουν στη στεριά. Και μια υπόκληση από τη Μάρα και από την Ιφηγένεια και τώρα ησυχάσαμε από σκουπίδια, ησυχάσαμε από καρχαρίες, είμαστε άνετοι. Θα κάνει μια βοηθιά και θα έρθει να σας πει αντίο. Γεια σου Μάρα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σου Μάρα, ευχαριστούμε πολύ τη Μάρα και την κορεκτριά της στην Ιφηγένεια. Τα δελφίνια μας είναι ρινοδέλφινα. Είναι ένα κοινό είδος δελφινιών που συναντάμε σε όλες τις θάλασσες του κόσμου, εκτός από τους παγωμένους ωκεανούς. Τα δικά μας δελφίνια βέβαια δεν προέρχονται από καμία θάλασσα, είναι δελφίνια που χαρακτηρίζονται δεύτερης και τρίτης. Πάμε να δώσουμε ένα θερμό χειροκρότημα στην Βίλτα που μας καλωσορίζει από το νερό. Και στην Ιφηγένεια που ακολουθεί. Απέναντι είναι μαζί μας επίσης η Ρούλα, ο Κωνσταντίνος, ο Ίγνας και ο Μήτογκας. Και φυσικά τα δελφίνια μας. Τα δελφίνια μας καλωσορίζουν τους εκπαιδευτές τους. Και πάμε σιγά σιγά να γνωρίσουμε τα δελφίνια μας. Με την Ιφηγένεια έχουμε τον Ερμή, είναι 8 χρονών, είναι ο αρχηγός της δικής μας ομάδας λόγω μεγέθους και δύναμης. Ακριβώς δίπλα με τη Ρούλα έχουμε τη Χλόη, η τσαχπίνα της παρέας και πάρα πολύ έξυπνη. Δίπλα με τον Κωνσταντίνο είναι ο Ιάσον, που είναι 6 χρονών, πονηρός και παρατηρητικός. Και δίπλα πάλι με τον Κωνσταντίνο έχουμε την Κάλια, η οποία είναι 9 χρονών και σίγουρα η πιο ιδιαίτερη της δικής μας ομάδας. Κάνει τα πάντα με έναν δικό της ξεχωριστό τρόπο. Θέλω να περάσουμε την Κάλια. Επίσης έχουμε μαζί μας με τη Βίντα, την Γκλώρια και την μικρή της κόρη Μίλτερ. Με τον Μήτογκας, την Πρέμια και τον Άργας. Και τον μικρό Βάλτες και φυσικά με τον Ίγνας έχουμε την Πέρλα και την Γκάμπια που έχει το νεογέννητο μωράκι. Να τους δώσουμε ένα χειροκρότημα το οποίο θα τα αποδώσουν και αυτά με έναν δικό τους ξεχωριστό τρόπο. Τώρα σιγά σιγά τα δελφίνια και οι εκπαιδευτές μας θα έρθουν στην πλευρά μας για να μάθουμε αρκετά πράγματα για αυτά. Παρακαλούμε πάρα πολύ να παραμένετε καθιστοί για να μην ενοχλείτε τους γύρω σας. Ευχαριστούμε. Τα δελφίνια δεν είναι ψάρια, είναι θαλάσσια θηλαστικά. Αναπνέουν οξυγόνο με πνεύμονες όπως και εμείς. Έχουν ζεστό αίμα
και γεννάνε ένα μικρό, το οποίο μένει με τη μητέρα του και θυλάζει το λιγότερο για 2 χρόνια. Όπως θα παρατηρήσετε, είναι αρκετά μεγάλα ζώα. Τα ενήλικα αρσενικά μπορούν να φτάσουν τα 3,5 μέτρα σε μήκος και τα 300 κιλά σε βάρος. Θα προσέξετε επίσης ότι διαθέτουν ένα ραχαίο, πτερίγιο και 2 πλευρικά, τα οποία τα βοηθάνε να κρατάνε ισορροπία στο νερό όταν κολυμπάνε, να στρίβουν και να σταματούν με απίστευτη δεξιότητα μέσα στο νερό. Τα δελφίνια, όπως σας είπαμε και πριν, είναι θηλαστικά και αναπνέουν οξυγόνο. Η μύτη τους είναι μια τρύπα η οποία βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους, εκεί που θα μας δείξουν οι εκπαιδευτές μας, και ονομάζεται φυσιτήρας. Μπορούν να κρατήσουν την αναπνοή τους για περίπου 15 λεπτά και έτσι καταδύονται σε βάθη μέχρι 300 μέτρα. Παρακαλώ πολύ τα παιδιά να απομακρυνθούν από τα όρια της πισίνας και να περάσουν τις θέσεις τους. Αν κάνουμε λίγο ησυχία, μπορούμε να ακούσουμε τον ήχο που κάνουν όταν ανεβαίνουν στην επιφάνεια για να πάρουν αναπνοή. Ακριβώς από το ίδιο σημείο, το φυσιτήρα, παράγουν κάποιους ήχους επικοινωνιακούς, με τους οποίους επικοινωνούν μέσα αλλά και έξω από το νερό. Παρότι, όπως θα δείτε, ανοιγοκλίνει το στόμα τους, ο ήχος παράγεται πάλι από το φυσιτήρα. Ας τα ακούσουμε ξανά. Μας θέλει να του δώσουμε και ένα χειροκρότημα εκεί πέρα στη μελωδία. Τα δελφίνια, πάνω στο κεφάλι τους, στο σημείο που θα μας δείξουν οι εκπαιδευτές μας, έχουν ένα σύστημα ηχοεντοπισμού, ένα είδος σόναρ, το οποίο είναι πολύ αποτελεσματικό στο να τα βοηθά να βρίσκουν τη λία τους ή κάποιο άλλο αντικείμενο μέσα στο νερό, και αυτό χωρίς να χρησιμοποιούν τα μάτια τους. Όπως για παράδειγμα το δαχτυλίδι που θα ρίξει ο Κωνσταντίνος από την πλατφόρμα. Τουλάχιστον θα το επιστρέψει. Μπορούν χάρη σε αυτό το σύστημα να εντοπίσουν ψάρια τα οποία βρίσκονται στο απόλυτο σκοτάδι που καταδύονται για να βρουν τροφή ή και ψάρια τα οποία κρύβονται μέσα στην άμμο. Τα δελφίνια τρώνε κυρίως ψάρια, αλλά καμιά φορά και καλαμάρια. Καταναλώνουν γύρω στα 10 κιλά τροφή την ημέρα κατά μέσο όρο. Η μητέρα που θυλάζει τώρα, για παράδειγμα, μπορεί να φτάσει στα 14 με 15 κιλά ψάρι. Και στο στόμα τους διαθέτουν 80-100 δόντια, τα οποία όμως χρησιμοποιούν για να συλλαμβάνουν τα γλισταρά ψάρια και στη συνέχεια να τα καταπίνουν ολόκληρα. Τα δελφίνια έχουν επίσης έναν ιδιαίτερο τρόπο όταν ξεκουράζονται. Δεν κοιμούνται σαν τους ανθρώπους. Κατά τη διάρκεια της νύχτας ξεκουράζουν τα 2 ημισφαίρια του εγκεφάλου τους εναλλάξ. Και έτσι παραμένουν πάντα σε εγρήγορση για να πραγματοποιούν τις βασικές λειτουργίες επιβίωσης και να αντιμετωπίζουν πιθανούς κινδύνους, όπως για παράδειγμα ένα διερχόμενο πλοίο ή έναν καρχαρία. Αν και η βασική απειλή πρέπει να σας πούμε ότι είναι ο άνθρωπος για τα δελφίνια, με τη γνωστή συμπεριφορά του. Τη μόλυνση του περιβάλλοντος, τα σκουπίδια που πετάμε και καταλήγουν στο στομάχι τους, την υπεραλίευση, τα δίχτυα των ψαράτων που μπλέκονται και πνίγονται και άλλους πολλούς κινδύνους. Ένα δελφίνι μπορεί να ζήσει μέχρι και 50 χρόνια, ειδικά κάτω από τη φροντίδα των ανθρώπων. Εδώ στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο μας ενδιαφέρει η υγεία όλων των ζώων. Γι' αυτό με μια απλή κίνηση που θα σας δείξουν τώρα οι εκπαιδευτές μας, τα δελφίνια καθημερινά μας δίνουν την ουρά τους για να εξετάζουμε την εξωτερική τους εμφάνιση, κοιλιά, πτερίγια, ουρά. Μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να παίρνουμε επίσης δείγμα αίματος από την ουρά τους, από κάποιες φλέβες που περνούν από εκεί, μια φορά το μήνα, αυτό για απαραίτητες εξετάσεις, κάτι που είναι ανώδυνο για αυτά. Έχουν μάθει επίσης να ανεβαίνουν μια φορά την εβδομάδα σε ειδική ζυγαριά όπου ελέγχουμε το βάρος τους. Και τέλος, κάθε παρτίδα ψαριών που παραλαμβάνουμε περνά από μικροβιολογικό έλεγχο πριν δοθεί στα δελφίνια. Και πάμε τώρα για λίγο πιτσίλισμα, να δούμε πόσο δυνατή ουρά έχουν τα δελφίνια. Τα δελφίνια έχουν μια πανίσχυρη ουρά, που σε συνδυασμό με το υδροδυναμικό του σχήμα και το λίο τους δέρμα θα βοηθά να αναπτύσσουν ταχύτητες που φτάνουν τα 45 χιλιόμετρα την ώρα και να πραγματοποιούν άλματα 5-6 μέτρα από την επιφάνεια του νερού. Φυσικά μπορούν να δροσίσουν και λίγο τους μπροστινούς τουλάχιστον. Να σας πούμε για όσους δεν κατάλαβαν ότι το νερό μας είναι αλμυρό. Εμπλουτίζεται με φυσικό αλάτι και οι πισίνες έχουν βάθος 6 μέτρα. Για τον καθαρισμό του νερού υπάρχει ένα υπερσύγχρονο μηχανοστάσιο στα αριστερά που με φυσικές μεθόδους όπως UV, περιόδια ακτινοβολία, όζον αλλά και φίλτρα πρωτεϊνών καθαρίζει ανά 4 ώρες όλα τα κυβικά του νερού.
τώρα πάμε να δούμε τη σχέση εμπιστοσύνης που έχουν οι εκπαιδευτές με τα δελφίνια, αλλά και τον απόλυτο έλεγχο κινήσεων που διαθέτουν τα δελφίνια. Ήταν η Ιφηγένεια και ο Ερμής, τους ευχαριστούμε πολύ. Και πάμε να δούμε με έναν τρόπο ακόμα την εξαιρετική ακρίβεια κινήσεων των δελφινιών, αλλά και την ευελιξία τους. Προσέξτε τη Χλόη, την Πέρλα και την Πρέμια. Είδατε με πόση ακρίβεια περνάνε μέσα από τα στεφάνια και σαν καλά κορίτσια που είναι επιστρέφουν και στους εκπαιδευτές τους. Και τώρα θα δούμε τη σχέση εμπιστοσύνης αλλά και αγάπης που έχουν τα δελφίνια και οι εκπαιδευτές μέσα από έναν όμορφο χώρο που θα μας χαρίσουν. Η Ρούλα και η Χλόη. Η Ρούλα και η Χλόη, τους ευχαριστούμε πολύ. Και συνήθως μετά από έναν όμορφο χορό έχει διάθεση για μια τρυφερή αγκαλιά. Και πάμε να δούμε πάλι ακόμα ένα άλμα από την Γκλώρια της Μίλτε, τον Άργας και την Πρέμια. Αγαπημένη συμπεριφορά των δελφινιών, η καθημερινή δραστηριότητά τους. Και στο νερό είναι για άλλη μια φορά ο Μύτογας, μαζί με τον Άργας. Και με λίγη βοήθεια από τον Άργας θα μας αποχαιρετήσει. Το ίδιο και τα υπόλοιπα δελφίνια μας με έναν δικό τους μοναδικό τρόπο. Και ας ρίξουμε και μια τελευταία ματιά στα υπέροχα αυτά πλάσματα. Να δώσουμε ένα χειροκρότημα στους εκπαιδευτές μας, η Βίδα, ο Κωνσταντίνος, η Ιφηγένεια, ο Ίγνας, ο Μύτογας και η Ρούλα. Και τα δελφίνια μας, ο Ερμής, ο Ιάσον, η Χλόη και η Κάλια. Και τα υπόλοιπα ρινοδέλφινα που φιλοξενούμε εδώ, η Γκλώρια με τη μικρή της κόρης Μίλτε, η Πρέμια με τον μικρό της Μπάλτες, ο Άργας, η Πέρλα και φυσικά η Γκάμπια με τον Ευγέννη το δελφίνι της. Τώρα που γνωρίσατε από κοντά τα δελφίνια και θέλουμε να πιστεύουμε ότι τα αγαπήσατε, θυμηθείτε ότι είναι στο χέρι μας να προστατεύουμε το περιβάλλον στο οποίο ζουν. Γι' αυτό λοιπόν δεν πετάμε σκουπίδια ούτε στη θάλασσα ούτε στις ακτές, γιατί καταλήγουν στο στομάχι τους με τραγικές συνέπειες.
Σας ευχαριστούμε πολύ που μας τιμήσατε σήμερα με την παρουσία σας. Μπορείτε σιγά σιγά να εξέλθετε τα δεξιά, αφού πρώτα βεβαιωθείτε όμως